Μαζί μου έχω τη Μαριάννα, είναι 62 χρονών, μας έρχεται από τα Χανιά και σήμερα θα σας δείξουμε ένα μακιγιάζ μέσης ηλικίας. Το μακιγιάζ μου θα το αρχίσω τα μάτια. Ξεκινάω με ένα primer ματιών. Μια καφέ ματ σκιά στην κόχη του ματιού. Ελαφριά μπρον σκιά στο κινητό βλέφαρο. Καφέ cream eyeliner, σύριζα στη βλεφαρίδα και κάνω blending. Με μία bronze σκούρη σκιά δίνουμε περισσότερο βάθος στην κόχη. Καφέ cream eyeliner και από κάτω. Πάμε στη βάση μας, ξεκινάμε με primer. Make-up με λάμψη για να δώσουμε μερικές φλασιές στα ζυγωματικά. Είναι το Golden Beige. Make-up είναι το β color, το χρώμα της είναι το yellow. Είναι super καλλιτικό και έχει μια τέλεια ενυδάτωση. Θα συμπληρώσω και 2 σταγόνες blend. Πάμε στα φρύδια. Παλέτα για σκιές φρυδιών. Θα μιξάρουμε 2 αποχρώσεις. Μια πιο σκούρη και μια πιο ανοιχτή καφέ. Σημαντικό στοιχείο σε αυτό το make-up είναι η βλεφαρίδα. Θα χρησιμοποιήσουμε τουφάκια. Περίγραμμα στα χείλη, με το face liner το χρώμα είναι το 34. Εσωτερικά συνεχίζω με το νούμερο 36 για να δώσω φως. Ένα ενυδατικό κραγιόν στα χείλη. Ελάχιστο lip gloss. Πριν βάλουμε ρούζ θα βάλω μια ελαφριά bronze λάμψη στα ζυγωματικά της. Μια τέλεια ζεστή τερακότα. Επίσης πριν το ρούζ. Το χρώμα είναι το H305. Ρούζ. Εσωτερική γωνία ματιού, cream eyeliner, rose gold. Μάσκαρα. Ελάχιστη πούδρα, high definition, μόνο στο τάφ. Και τέλος, όπως πάντα, fix spray. Έτσι μόλις κάναμε ένα μακιγιάζ για μέση ηλικία, Έτσι μόλις κάναμε ένα μακιγιάζ μέσης ηλικίας, με ελάχιστες εντάσεις, φυσικούς τόνους, λάμψεις όσες πρέπει και όλα χωρίς υπερβολές. Δοκιμάστε το.